Cyprus Sailing TV. Πριν από αυτό το μεγάλο ταξίδι, η ιστιοπλοεία για μένα ήταν περισσότερο ένα άθλημα αναψυχής. Το έβλεπα σαν κάτι που έβγαινες μια βόλτα να περάσεις όμορφα μια μέρα. Κατά τη διάρκεια αυτού του μεγάλου μου ταξιδιού ανακάλυψα πόσο πολύ exciting είναι η αγωνιστική ιστιοπλοεία και έτσι ερωτεύτηκα την αγωνιστική ιστιοπλοεία και τώρα περισσότερο θέλω να συμμετέχω σε αγώνες παρά μόνο σαν άθλημα αναψυχής. Προηγούμενη γνώση ιστιοπλοείας δεν είναι απαραίτητη για να συμμετέχει στο Clip Around the World, διότι συμπεριλαμβάνεται ένα πολύ εκτεταμένο πρόγραμμα εκπαίδευσης 4 εβδομάδων. Είχαμε από όλα τα επίπεδα γνώσεων, δηλαδή είχαμε και εντελώς αρχαρίους που δεν είχαν ξανανέβει σε σκάφος ποτέ στη ζωή τους, μέχρι και skippers. Απλά κάνανε όλοι μαζί training, μάθανε τα ίδια πράγματα, ώστε να είναι στο ίδιο επίπεδο πριν τον αγώνα. Σε κάθε σκάφος βρισκόντουσαν περίπου 20 άτομα. Λέω περίπου διότι ανάλογα με τη δυσκολία του σκέλους γραφόντουσαν λιγότερα ή περισσότερα άτομα. Έτσι περίπου ήταν 20. Φυσικά σε έναν αγωνιστικό σκάφος, το οποίο δεν έχει καμία πολυτέλεια απολύτως, είναι αρκετά δύσκολη η συνύπαρξη. Πρέπει όλοι να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, να σέβονται ο ένας το προσωπικό χώρο του άλλου, να είσαστε καθαροί, να σέβεστε τους κοινούς χώρους. Αλλά τα καταφέραμε. Έφτανε να υπάρχει συνεννόηση και συνεργασία, όλα γίνονται. Σίγουρα δεν ήταν το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Ένα συμβάν που έχει χαρακτηριστεί στη μνήμη μου ήταν όταν λαμβάναμε μέρος στο Sydney Hobart Race, έναν αγώνα ιστιοπλοείας διεθνούς επίπεδου, όπου είχαν λάβει μέρος περίπου 110 σκάφη. Ο καιρός ήταν πάρα πολύ άσχημος, έτσι είχαμε σπίνακερ πάνω και αναγκαστήκαμε να βάλουμε ένα μικρότερο σπίνακερ. Όταν φέραμε το πιο μικρό σπίνακερ μπροστά στην πλώρη, λόγω κάποιου λάθους που είχε γίνει, το αφήσανε εκεί και το παρέσυραν τα κύματα. Στην προσπάθειά μας να το μαζέψουμε, να μην το χάσουμε εντελώς, φυσικά κατασκίστηκε το σπίνακερ. Καθότι είχε αποσυντονιστεί ο skipper μας με την προσπάθεια να μαζέψουμε το μικρό σπίνακερ, έχασε τον έλεγχο του σκάφους, οπότε το μεγάλο σπίνακερ που ήταν επάνω μπλέχτηκε γύρω από τον πρότονο. Έτσι μέσα σε λιγότερο από μισή ώρα είχαμε καταστρέψει 2 σπίνακερς και νομίσαμε ότι είχαμε χάσει όλο τον αγώνα. Φυσικά ο skipper μας ήταν πολύ ήρεμος και μας είπε εντάξει, λάθη γίνονται, θα αλλάξουμε πορεία, θα συνεχίσουμε και τελικά καταλήξαμε δεύτερη στην κατηγορία μας στον αγώνα Sydney Hobart. Οι πιο δύσκολες καιρικές συνθήκες που αντιμετωπίσαμε αναμφισβήτητα ήταν στο Νότιο Ωκεανό. Η θερμοκρασία ήταν για αρκετές μέρες στους 4 βαθμούς Κελσίου και ξεπαγιάζαμε στο κατάστρωμα. Επιπρόσθετα, ο φαινόμενος άνεμος ήταν συνήθως στα 50 με 60 knots, με ρηπές ανέμου μέχρι και 110 knots. Η επιπρόσθετη δυσκολία ήταν το ότι υπήρχε φουσκοθαλασσιά και έτσι το σκάφος ήταν πολύ δύσκολο να το κάνουμε κουμάντο. Το Clipper σαν οργανισμός παίρνει πάρα πολύ σοβαρά τα θέματα ασφάλειας στο σκάφος. Στις 4 εβδομάδες training έπρεπε να κάνουμε πάρα πολλές φορές practice την άσκηση man overboard για να μπορούμε να διασώσουμε κάποιον σε περίπτωση που πέσει στη θάλασσα. Επίσης δίνουν πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στο να είμαστε πάντοτε δεμένοι στο σκάφος και με σωσίβιο, ειδικά σε δύσκολες καιρικές συνθήκες. Γενικά η ασφάλεια είναι ένα πρώτιστο ενδιαφέρον για το Clipper. Με μία λέξη, η εμπειρία μου αυτή ήταν ανεπανάληπτη. Οι πιο δύσκολες συνθήκες που ζήσαμε ερχόντουσαν σε τεράστια αντίθεση με τις καταπληκτικές στιγμές που ζήσαμε σε απομόνωση, με δελφίνια, με φάλαινες, με άνεμο. Γενικά ζήσαμε συνθήκες που πολύ δύσκολα να τις βρεις στη Μεσόγειο και αγαπήσαμε τη θάλασσα πάρα πολύ μέσω αυτής της εμπειρίας. Οποιοδήποτε που θα ήθελε να συμμετέχει σε αυτόν τον αγώνα θα
ήταν ότι θα πρέπει να πάει προετοιμασμένος για να δουλέψει πολύ σκληρά. Για να απολαύσει τα θετικά της ιστιοπλοείας θα πρέπει πρώτα να βάλει πολλή δουλειά, να μάθει σωστά το σκάφος και το σπορτ αυτό. Θα πρέπει να αφήσουν πίσω τους την νοοτροπία ότι αυτό δεν μπορώ να το κάνω, εκείνο δεν μπορώ να το κάνω και να βάλουν τον καλύτερο τους σε αυτό, να μάθουν όσο πιο σωστά γίνεται να χειρίζονται το σκάφος. Που αντιμετωπίσαμε και τις πολλές θυσίες που έπρεπε να κάνουμε για να λάβουμε μέρος σε αυτόν τον αγώνα, εάν μου δίνονταν η ευκαιρία, σίγουρα θα ξαναλάμβανα μέρος χωρίς δεύτερη σκέψη.